Πολλοί άνθρωποι έχουν πρόβλημα στη μέση τους. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω 3 ασκήσεις με τις οποίες μπορούμε να δυναμώσουμε την περιοχή των κοιλιακών και της μέσης γενικά. Η μία είναι η γνωστή σανίδα. Καθόμαστε με τα χέρια μας κάθετα στο έδαφος, με τους ώμους και το σώμα μας να δημιουργεί μια σανίδα. Η δεύτερη είναι η άρση ποδιών εναλλάξ, ενώ είμαστε σε στήριξη 4 άκρων. Δηλαδή εδώ. Η άσκηση γίνεται ισομετρικά, δηλαδή δεν γίνεται κίνηση. Η άσκηση γίνεται ως εξής. Σηκώνουμε το δεξί μας χέρι και το αριστερό μας πόδι και το έχουμε τεντωμένο. Κατά τον ίδιο τρόπο γίνεται από την ανάποδη μεριά. Η τρίτη μας άσκηση είναι τα ροφήματα της κοιλιάς. Προσπαθούμε και συγκεντρωνόμαστε τον αφαλό μας και προσπαθούμε να το φέρουμε να κουμπίσει στη σπονδυλική μας στήλη. Όπως βλέπετε είναι πολύ απλή. Μπορούμε να την κάνουμε και εξαπλωμένη και όρθια στο γραφείο μας και παντού. Ήταν οι ασκήσεις για την ενδυνάμωση της μέσης και είμαι ο Ηρακλής Τσιρίδης.